κοκακόλα σιγά σιγά γιατί χτυπάει το κεφάλι, για τις λιγμένες. Κατερίνα, πες. Κατερίνα, πες. Έλα να κάτσεις, όχι κοντά μου. Έλα τώρα τελείστε, έλα τώρα. Έλα τσιγαρέκι. Γεωργία! Ρε Κατερινάκη, μια και όρθια πιάσε ένα ασκό κρασί. Δεν είναι λευκό αυτό. Κόκκινο είναι. Ναι, Όχι, δεν θέλω, είμαι... Θέλετε κοκακόλα, Τι είπατε. Πάρε από εκεί πέρα, δεν πες ανωτέρα βία. Λιποθυμάει. Λιποθυμάει πες. Δώσ' τα ποτηράκια με λίγα κρασί και φέρει τον ασκό από εδώ. Δύο να πάρω. Είσαι πολύ πολύ καλή στην υγειά σου. Γεια σας. Άντε για να φύγω.